Όπως βλέπουμε στο χάρτη, η Αλεξάνδρεια είναι κτισμένη στις ακτές της Μεσογείου και στην άκρη του Δέλτα του Νείλου. Το Κάιρο είναι κτισμένο στο Δέλτα του Νείλου. Επισκεφθήκαμε την Γκίζα και τη Μέμφυδα. Η νεκρόπολη της Γκίζας είναι κτισμένη στο οροπέδιο της Γκίζας στα προάστια του Καΐρου. Το σύμπλεγμα των αρχαίων πυραμίδων βρίσκεται 8 χιλιόμετρα στο εσωτερικό μιας ερήμου από την παλιά πόλη της Γκίζας στο Νείλο και 25 χιλιόμετρα νότιο-δυτικά του Καΐρου. Η κλιμακωτή πυραμίδα του Ζοζέρ που βρίσκεται στη Σακάρα και κοντά στη Μέμφυδα είναι η αρχαιότερη πυραμίδα της Αιγύπτου. Η Σακάρα και η Μέμφυς βρίσκονται μερικά μήνες από το Κάιρο. Η νεκρόπολη της Σακάρα ήταν η μεγαλύτερη ολόκληρη της Αιγύπτου. Οι κυριότερες δυναστείες της Αιγύπτου τοποθετούνται εδώ. Ο Ζοζέρ είναι ο Φαραώς που ίδρυσε την τρίτη δυναστεία. Η Μέμφυς είναι η αρχαία πρωτεύουσα του κράτους Αιγύπτου. Στη Μέμφυδα υπάρχουν δύο καταπληκτικά γάλματα. Το ένα είναι ένα πανέμορφο τεράστιο άλογο του Ραμσή του Δεύτερου και το άλλο είναι η στή λαξευμένη σε ένα συμπαγές κομμάτι αλαβάστρου η οποία έχει ύψος 4 μέτρα. Ο Ραμσής ο Δεύτερος είναι ο σπουδαιότερος φαραώ της Αιγύπτου. Επί του ιμιών του κατασκευάστηκε το κανάλι που συνδέει την Ερυθρά θάλασσα με τη Μεσόγειο και ο Μωυσής οδήγησε τους Ισραηλίτες κατά την έξοδό τους από τη γη της Αιγύπτου και έδωσε τις 4 εντολές. Η πυραμίδα του Χέοπα στην Γκίζα είναι ένα από τα 7 θαύματα του αρχαίου κόσμου και το μόνο που σώζεται ακόμα σήμερα. Το αλαβάστρινο τζαμί του Πασά Μοχαμέτ Αλή βρίσκεται στην Ακρόπολη του Καΐρου